Είμαστε ξανά, έγινα, Αγία Μαρίνα. Δεύτερο μπάνιο, χθες κάναμε το πρώτο. Βασικά εμένα είναι το πέμπτο, το σημερινό είναι το έκτο μου για φέτος. Να εδώ ο Αλέξανδρος Πεφάνης. Έτοιμος να βουτήξει για να πάμε να δούμε. Κοιτάξτε το λιμάνι. Είναι ένα μικρό λίμανο. Είναι της Αγίας Μαρίνας. Της Αίγινας είναι το μεγαλύτερο του νησιού. Είμαι και... Ναι. Και ο Βλάκας έλυσε το κεφάλι του με μέλι. Σαν μπουάν μελιού. Σαμπουάν που έχει μέλι και βανίλια. Ναι. Από εδώ θα πηδήξουμε και από εδώ θα ανέβουμε. Σκάλες ναι. Και καλά. Λάστιχα είναι. Για να δούμε. From Kolonos, Pefanis jump from Greece. Mega jump. Πηδάει. Ναι! Το νερό πώς είναι? Είναι παγωμένο, Για να δούμε το σκαρφάλωμα. Κάνω καμιά κολοτούπα μετά. Έλα, ανέβα ρε. Έλα, να το ρίξεις και εμένα θέλω. Έλα, το κλείσα. Κάτσε, περίμενε. Τραβάει αυτό. Έλα, εγώ παγώ. Έλα, κάτσε. 4 πίσω ρε. Κάνω jump εγώ. Καλά, στο κλείσω παιδιά. Θα βουτήξω κι εγώ γιατί δεν μπορώ άλλο. Δεν στάθηκα. Φιλάκια στο μωρό μου τη Δήμητρα.